Σήμερα, με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα των Ζώων, διοργανώθηκε μία εξαιρετική εκδήλωση αφιερωμένη στα παιδιά και στα ζωάκια. Σαν Φιλοζωικό Σωματείο, με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα ακριβώς, έχουμε εξαγγείλει κάποιες δράσεις μας. Πολύ σύντομα θα έχουμε μία τράπεζα αίματος για τα αδέσποτα ζώα, που θα ευνοεί φυσικά, θα εξυπηρετεί τις ανάγκες για χειρουργικές επεμβάσεις, για αποκαταστάσεις από ατυχήματα κτλ. Η χρονιά το 2026 θα είναι αφιερωμένη στον ελληνικό ποιμενικό, οπότε θα κάνουμε ενημερώσεις για τη συγκεκριμένη φυλή και στη συνέχεια θα δημιουργήσουμε μία ιστοσελίδα που όλοι θα μπορούν να καταχωρούν όσα τσοπανάκια είναι προς υιοθεσία. Εξαιρετική χαρά έχουμε για τη συνεργασία μας με τον κύριο Τσιγκούρα, ο οποίος φτιάχνει αμαξίδια για τα ανάπηρα ζώα, και προγραμματίζουμε σειρά δράσεων με σχολεία και με το 3ο Λύκειο Παλαιού Φαλήρου, προκειμένου να συναρμολογούμε και να φτιάχνουμε τέτοια αμαξίδια που θα προορίζονται για όλα τα ζώα, μικρά, μεγάλα, μέχρι και αρκούδες μπορεί να εξυπηρετήσει. Νομίζω ότι όλοι μαζί θα πρέπει να καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια για να προωθήσουμε τις δράσεις αυτές και την φιλοζωική συνείδηση, ιδιαίτερα στα νέα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ.